Πορτοκάλι, καρύδες, κρατήστε εδώ. Όλα είναι στη χάρη. Χάσαμε τον εαυτό μας κι ο καιρός. Μια βαλίτσα, Τις δυο ώρες φιλιά. κυκλοφορούν Πάμε να φαντάσματα. χαθούμε μακριά. Ξυπνάμε πάλι με άγχος βαρύ. Άνθρωποι. Ήδη δρόμοι, ίδια τραπέζι ζωή. σήμερα. Και ένα βράδυ μου λες σιγά να πάμε όπου μας πάει η Now we καρδιά. go to Batur Monte. Να σε πεις ότι πονά, δεν μας χωράει πια εδώ. Ό,τι θέλω είναι απλά να φύγουμε οι δυο. Πάμε διακοπές, πάμε μακριά, να μας βρει ο ήλιος ξανά. Θάλασσα, πόλη, ουρανός ανοιχτός, να γελάμε χωρίς λόγο και σκοπό. Πάμε διακοπές, πάμε τώρα, να ξεχάσουμε την ώρα. Εγώ και εσύ, μια ζωή, σε ένα ταξίδι απ' την αρχή. Φτάσαμε ο Μπούντ. Πρώτο πλάνο από την πισίνα, γιατί λίγο ζεσταθήκαμε. Τώρα έχει μια αντιλιά, αλλά συνεχίζει να έχει 30 βαθμούς. Δηλαδή, εντάξει, είναι καλά. Εδώ πέρα πίσω είναι τα δωμάτια. Μας έχουμε αυτό εδώ πέρα πάνω. Ούψ, αυτό εδώ, οπότε έχουμε θέα, πισίνα, ρεσεψιόν, εστιατόριο κλπ. Εδώ πορτοκαλί, coconuts. Πορτοκαλί, καρύδες, κρατήστε εδώ, θα επιστρέψω αυτό σε λίγο. Anyway, αυτό που έλεγα πριν για τις καρύδες, από ό,τι μας ενημέρωσαν σήμερα, είναι 3 ειδών οι καρύδες που έχει στο Μπαλί και φαντάζομαι και στην Ινδονησία. Και το κόνσεπτ είναι ότι έχει πορτοκαλί, κίτρινες και πράσινες. Αυτές που σας έδειξα πριν, εδώ πέρα πίσω μου, αυτές, είναι η πορτοκαλί. Εδώ πέρα, ας πούμε, τώρα έχει και πράσινες. Και φαντάζομαι σε άλλα σημεία, αλλά δεν τρέχουν τις κίτρινες. Και έχουν διαφορετική γεύση. Οπότε, ναι, λέμε να δοκιμάσουμε πολλές. Προς το παρόν έχουμε δοκιμάσει μόνο την πράσινη. Μας είπαν ότι η πορτοκαλί είναι η πιο ωραία και αυτή η οποία υπάρχει σε μικρότερη αναλογία. Δηλαδή, οι περισσότερες που βρίσκεις έξω σε μαγαζιά που σερβίρουν κλπ. Είναι οι πράσινες. Give me your hand so I have that. Open you. Oh, banana. Yeah. No. Okay, the big one there for fine. After you. Yeah. Only to start. Relax. Yeah. Oh, look at that. Γεια σου Κωνσταντίνε. Θες να φας και εσύ μια μπανάνα? Πού πας? Καλό είσαι. Τζαναμπέτησα. Δεν δίνεις το παιδί της. Το παιδί της πίνει γάλα. Ναι, Αυτή πρέπει να ισχύει. φάει. Δες, το παιδί μια χαρά τρώει όμως το σποράκι. Ένα, θα τα φας. Παιδί.
Oh. For one packet, for one bag. Κλέφτης. Μας έκλεψε τη σακούλα. Oops, sorry. That's a family. Οικογενειακή φωτογραφία. Ο ληστής που θα καταλήξει μια μέρα στη φυλακή και ο οικογενειάρχης που φροντίζει την οικογένειά του. Ωραία εμπειρία οι μαϊμούδες. Κάποιες είναι, σε φνηδιάζουνε. Ήταν ένας τζαναμπέτης πριν. Ο οδηγός μας εδώ είχε ένα πακέτο full με φιστίκια και από το πουθενά περνάει από πίσω του από την πλάτη, του κάνει ένα χραπ και του παίρνει τα φιστίκια. Και κάτι άλλο πολύ γλυκούλικο που ήταν μια ολόκληρη οικογένεια. Ο ένας πρόσεχε τον άλλον, η μαμά φύλαζε το μωρό. Το μωρό έπεφτε, δεν μπορούσε να σηκωθεί και το κοιτούσαν, απλά δεν το βοηθούσαν από τα βράχια. Σου λέει θα μάθεις. Τις δυσκολίες μαθαίνεις στη ζωή. Να δες εκεί πέρα τι ωραία που είναι. Ναι. Ναι, εδώ γενικά είναι από τα πιο ωραία δάση με μαϊμούδες και από ό,τι μας είπαν είναι πολύ ήρεμες εδώ γιατί δεν έχει πολύ κόσμο σε σχέση με το άλλο μέσα στο Ubud, το δάσος με τις μαϊμούδες που έχει όλο τον τουρισμό και γίνεται κακός χαμός, οπότε οι μαϊμούδες είναι λίγο πιο τρελαμένες, μπορεί να κλέβουν πράγματα. Εδώ και η φύση είναι εξαιρετική. Μαντέψτε ποιος ήρθε. Έλα, κατέβα από εδώ. Τι, δεν θα κρυώσει, όχι. Και αργή και έχει και πετύχει να είναι ζεστή. Δεν έχει κρύο. Παντμπαρ. Έκανα μεσημεριανή σχέστα εγώ και ο Κωνσταντίνος με άφησε, κατέβηκε στην πισίνα. Ωραία είναι. Έκανα πριν room tour, πισίνα tour. Έκανε room tour, ήμασταν πριν στο Σάγκε, το Monkey Forest. Ανέρθει, δεν θυμάμαι το όνομα. Όλα είναι στο χάρτη μας. Ό,τι θέλεις σε πληροφορία τα βρίσκεις εκεί. Ναι, Ήταν πάρα πολύ ωραία. Είχε πολύ ωραίο σκιερό δάσος. Δεν ζεσταθήκαμε καθόλου στη βόλτα. Μετά ένας φωτογράφος έπιασε το Κωνσταντίνο κότσο ή κουφό. Ένα από τα δύο, δεν ξέρω. Επειδή να λένε Κωνσταντίνο με έπιασε κότσο. Εγώ άκουσα πολύ ξεκάθαρα ότι ήταν 50.000 η φωτογραφία, δηλαδή γύρω στα 2,5-2,20 κάτι τέτοιο. Και ο Κωνσταντίνος άκουσε 150, οπότε άρχισε να του δίνει. Του έβγαζε και το τρίτο εκατοστάρικο για να του δώσει το 300 που πήραμε δύο φωτογραφίες με τις μαϊμούδες. 50. Ναι. Και του είπε αυτός όχι, φτάνει με τα 200 χιλιάρικα. Οπότε εντάξει, πάλι καλά. Δηλαδή αντί να δώσουμε 100, δώσαμε 200, όχι 300 και ήταν happy. Τα βρήκαμε κάπου στη μέση. Δεν πειράζει, χαλάλι. Είναι σαν να δώσαμε 7 ευρώ, ας πούμε, 7-8 ευρώ. Ναι. Δεν πειράζει, αυτός όμως μας έδειξε πώς να ταΐζουμε. Μαϊμούδες, θα σου χρειαστεί ξανά αυτό στη ζωή σου. Όχι, εννοώ ότι σαν εμπειρία δεν ήταν απλά εκεί να σου δείξει κλικ. Ναι. Ναι. Εμένα βασικά με νευρίασε που μας πήρε τις μπανάνες. Επειδή ήθελε να βγάζει φωτογραφίες, ήρθε και μου πήρε τις μπανάνες. Και μετά η μαϊμού του έκλεψε και τα φιστίκια. Δεν πειράζει, αγόρι μου. Δεν πειράζει, του έδωσα μπουρμπάρ επειδή ήμουν καλός άνθρωπος. Τι αναρωτιέσαι? Αν θα περάσουμε ποτέ απέναντι. Αυτή είναι η κλασική
η νησούλα του Μπούντ. Δεν ξέρεις αν ένα φανάρι θα είναι, ξέρω εγώ, 5 λεπτά ή 50 λεπτά. Μία ακόμη μέτρια θέα από το δωμάτιο. Η πισίνα είναι εδώ. Έχουν κάνει και μια προσφορά. Φαντάζομαι πρωινό τρώμε εδώ. Ναι, μας έχει στρωμένο. Σε αυγά, φρούτα και εδώ ζήτησα πάγο για να κάνω αυτό το σχέδιο Freddo Espresso. Με έχεις πλωμώσει, θέλω να μιλήσω με το τουαλέτ. Είναι κάποιοι εδώ που οι φυσιογνωμίες τους μοιάζουν full με Έλληνες. Απλά χαιρετιόμαστε στα αγγλικά. Αυτό. Ναι. Και νομίζω συμφωνείς και εσύ. Ναι, μοιάζαν αυτοί πάρα πολύ Έλληνες στην αλήθεια. Η θέα πίσω από το ξενοδοχείο είναι απίστευτη. Βασικά αυτό ήταν που μας είχε κερδίσει με την τοποθεσία. Γιατί Στο Μπούντ γίνεται βασικά χάος. Πάρα πολλά μάτια και πάρα πολλή κίνηση. και Βαβούρα συνέχεια. προτιμήσαμε πέρα- να μένουμε 1 χιλιόμετρο, 1,5 έξω από το κέντρο. Και αυτό το 1,5 χιλιόμετρο δεν το αλλάζουμε τίποτα. Βασικά δεν ακούς τίποτα πέρα από τζιτζίκια αυτή τη στιγμή. Τα νερά που τρέφουν. Και είναι σήμερα έχουν και αυτή τη μεγάλη Έχουν τη γιορτή, ναι. Και γι' που αυτό δεν γιορτάζουν έχει... την καλοσύνη ενάντια του κακού και είναι μία από τις μεγάλες γιορτές τους. Οπότε υπάρχει Αυτή είναι μεγαλύτερη. απόλυτη ησυχία, ναι. Η μεγαλύτερη γιορτή τους είναι. Και είδα ότι είναι για 2 εβδομάδες. Νομίζω Ναι. ήταν μία μέρα, αλλά Κοίτα, ο οδηγός μας είχε πει ότι Ναι, για μας 2 είχε πει. εβδομάδες είναι και το σχολείο κλειστό. ναι. Οπότε ίσως Στην ουσία σήμερα ξεκινάει. Και είναι για τις επόμενες 2 εβδομάδες. Μέχρι 3 Μαΐου. φτάσαμε στο παλάτι. Ζουν ακόμη εδώ. Αν Μπορεί. θυμάμαι καλά στο διάλειμμα. Δες εκεί. Α, και εδώ ο θρόνος. Γενικά κάθε μέρα στις 7.30 έχει μια τελετή εδώ πέρα. Με φωτιές είναι, αν θυμάμαι καλά. Ή μόνο χορούς. Μόνο χορούς. Μπορεί να έχει φωτιές. Mais après, il s'est retransformé, il s'est rechangé το- durant le spectacle. Et il est arrivé. Το απόγευμα έχει κόσμο που στην ουσία πληρώνεις εισιτήριο για να μπεις. Ενώ τώρα είναι δωρεάν.
αφήνουμε πίσω μας το Πούρι Σαρέγκ Αγκούγκ, ή γνωστό και ως Ubud Royal Palace, το παλάτι της βασιλικής οικογένειας, το οποίο κατοικείται ακόμη I've already said it was wrong και that από way. ό,τι καταλάβαμε μπορείς να μείνεις κιόλας μέσα, γιατί έλεγε ότι κάποιες περιοχές είναι προσβάσιμες μόνο σε όσους διαμένουν. Η βασιλική οικογένεια μένει εκεί, δηλαδή είναι όλο τον χρόνο. Εδώ πίσω μας βλέπουμε λίγη νησούλα από το Ubud. Γενικά η προέκταση αυτού του δρόμου, επειδή έρχονται τρεις μαζί κατευθύνεις και μπαίνουν στο ίδιο, μπορεί να κάνεις μέχρι και 25-30 λεπτά για να διανύσεις αυτό το κομμάτι που είναι περίπου 2 χιλιόμετρα. Σήμερα είναι μια μεγάλη γιορτή και όλοι φοράνε μια λευκή φορεσιά, η οποία είναι παραδοσιακή της θρησκείας τους, και κατευθύνονται στον μεγαλύτερο ναό για να προσφέρουν κάποια πράγματα, τα οποία θυμάσαι ποια πράγματα προσφέρουν? Τα λουλούδια βάζουν εκείνο το πράγμα που είναι σαν λιβάνι που το καπνίζουν, ρε παιδί μου, μετά εκεί πέρα πάνω στο πιατάκι. Αυτό γίνεται από φύλλα, είτε από φίνικα είτε από καρύδα. Σε γιορτές μεγάλες είναι πολύ πιο μεγάλα. Αυτά τα βάζουν σε καθημερινή βάση. Ναι, αυτά τα έχουν σε καθημερινή βάση, και τώρα αυτά που κουβαλάνε, τα πιο μεγάλα, είναι το κύριο offering στην ουσία. Και επίσης και σε αυτά που τα στολίζουν έχουν ένα μικρό σαν άνοιγμα που βάζουν και εκεί. Και μπορείς να δείξεις και εδώ ένα παράδειγμα. Αυτά στολίζονται για τη συγκεκριμένη γιορτή Και και έχει κάτω όλες τις προσφορές τους. Προσφορές προς τους θεούς για να δηλώσουν ευγνωμοσύνη, ας πούμε. Στην ουσία σήμερα είναι η μεγαλύτερη γιορτή του χρόνου, βασικά του μπαλινέζικου χρόνου, γιατί στην ουσία αυτοί έχουν τη συγκεκριμένη γιορτή που μηδενίζει κατά κάποιο τρόπο το έτος τους ανά 210 μέρες, ανά 7 μήνες, και η συγκεκριμένη γιορτή, από ό,τι έχω καταλάβει, είναι κάτι σε στυλ σαν τα Χριστούγεννα τα δικά μας, γιατί είναι η μοναδική περίοδος του χρόνου όπου είναι για 2 εβδομάδες κλειστά τα σχολεία, και σήμερα είναι η έναρξη αυτής της εορτής. Και γι' αυτό το λόγο, ενώ χτες γινόταν πανικός, χαμός, όλα τα μαγαζιά ανοιχτά, κόσμος, ντόπιοι, άπειροι, σήμερα βλέπουμε ότι όλα, ή τουλάχιστον θα λέω το 80% των μαγαζιών, είτε είναι καφέ, είτε είναι για ψώνια, είτε είναι οι local τοπικές αγορές, όλα είναι κλειστά, γιατί ο κόσμος απλά πηγαίνει στον μεγάλο ναό να δώσει την προσφορά του και να προσευχηθεί. So you just do it in the front? Ναι, ένα Women in front of. Women here or women beside. Okay, okay. Σαρόγκ, από μετάξι και βαμβάκι. Οπότε, μετάξι βαμβάκι. Μ' αρέσει να το πάρω. Πάρ' το. Θα πάρεις και εσύ Θα ένα. πάρω κι εγώ ένα, αν έχει ασπρόμαυρο. Για να σε δω. Κοίτα, έχει αυτό εδώ που είναι πολύ κοντά. Θα γράφει ασπρόμαυρα στην κάμερα. Ναι. Νομίζω το μετάξι είναι πιο καλό γιατί θα ζεσταθείς με το βαμβάκι. Ναι, ισχύει. Yeah, this cotton and long. Α, αυτό είναι το ακριβό, είναι το 350. That's why it feels more warm. One by one or? Nana, sabar.
Αγοράσαμε τα σαρόγκ μας. Εδώ είμαστε. Για έλα εδώ. Αγοράσαμε σετ. Και τώρα μπαίνουμε στον ναό για να δούμε τι ακριβώς γίνεται. Ερχόταν πολλοί κόσμος με τις προσφορές τους, με τις λευκές φορεσιές. Να, εδώ πέρα έχει ας πούμε κάποιος. Στην ουσία για να μπεις στον ναό πρέπει να φοράς το σαρόγκ σου και να είναι καλυμμένοι ώμοι, όπως εδώ στην Βίκη τώρα. Εδώ στο τραπέζι μπροστά έρχονται και αφήνουν εδώ πέρα τα offerings, όπου είναι το καλάθι με τα φρούτα, λαχανικά και λουλούδια σε 3 χρώματα. Και έχει εδώ 2 περιοχές που κάθονται, είτε χαμηλά όπως εδώ κάτω όπου προσεύχονται, είτε έχει τα άλλα τα σημεία που είναι κάπως υπερυψωμένα, όπως εδώ πέρα πίσω μου, που κάθονται κυρίως άντρες, ή τουλάχιστον που έχουμε δει μόνο άντρες μέχρι τώρα, και παίζουν χαρτιά, ζάρια και διάφορα παιχνίδια. Οπότε από ό,τι φαντάζομαι πρέπει να είναι κάτι σε στυλ σαν το καφενείο ή κάτι τέτοιο. Ναι. Τι βρήκες πάλι? Ένας παοκτσής στο Μπαλί που βρήκε Star Wars με ασπρόμαυρο χρώμα. Αχα, ωραία. Νομίζω για διακοσμητικό... Βρήκες Mandalorian Μπαλινέζο. Ναι, για διακοσμητικό νομίζω είναι ό,τι πρέπει. Έτσι, Balinese art. Θεωρείς ότι εγώ συμφωνώ ήδη, Αχα. Αλλά τις τιμές που τις έχει. Οι τιμές είναι συμβολικές. Να βάλω και αυτό. Για το... Διαβάζω για το επόμενο trail, το Sari Organic, το οποίο λέει ότι είναι ανάμεσα σε ριζοχώραφα και φοίνικες, και είναι ουσιαστικά το παράλληλο μονοπάτι που φαίνεται από απέναντι, αλλά για να πάμε εκεί πρέπει να γυρίσουμε. Δεν υπάρχει τρόπος να το διασχίσουμε. Ναι, αλλά δεν είπες πού είμαστε τώρα. Στο Kampuhan Ridge Walk είμαστε, που είναι το πιο γνωστό μονοπάτι για πεζοπορία στο Ubud. Κάτσαμε για ένα καφέ και τώρα επιστρέφουμε.
έψαχνα έτσι ένα μονοπατάκι που να έχει φοινικόδεντρα και ριζοχώραφα, έτσι ανοιχτοσιά, ηρεμία, μακριά από την κίνηση και νομίζω το βρήκα. Και είσαι? Χαρούμενη. Μπράβο. Κάνεις βόλτες, αγόρι μου? Στο Σάρι Organic Walk. Είναι ένα κρυμμένο μονοπάτι πίσω από το κεντρικό δρόμο του Ubud που έχει χωράφια με ρύζι και φοίνικες και κάτι μπανανιές. Κοίτα εδώ. Και είναι έτσι... Να σου κεράσω μία. Θα τρώγα η αλήθεια είναι μία. Εστιατόριο, ήρθαμε για βραδινό με θέα τη ζούγκλα για το ηλιοβασίλεμα. Πρώτο τραπέζι σήμερα. Ναι. Και έχει και καθαρό ουρανό. Νομίζω θα έχουμε ωραίο ηλιοβασίλεμα σήμερα. Κοίτα, και ηλιοβασίλεμα να μην έχεις, νομίζω με τέτοια θέα δεν τρως συχνά βραδινό. Ναι, ισχύει. Λοιπόν, έχουμε πιει πολλές καρύδες, αλλά κερία καρύδα δεν έχουμε πιει ακόμη νομίζω στον Παλί. Ναι, η αλήθεια Και είναι έχω ότι... να πω ότι είναι ό,τι καλύτερο σε φυσικό βιταμινούχο με ηλεκτρολίτες. Ρόφημα. Ρόφημα, ναι, ποτό δεν είναι. Και πέρα από αυτό, Πες ότι μας είναι και μια για κρύα καρύδα, το τι έχεις είμαστε πίσω σου. στο Saiyan Point. ένα εστιατόριο που μας το πρότεινε ένας φίλος που γνωρίσαμε την πρώτη μέρα που ζει εδώ, ο Λίο, και είμαστε πρώτο τραπέζι, ήρθαμε, με απίστευτη θέα. Λοιπόν, πέρα από τη θέα, την φυσική, έχω και μια ωραία θέα με το Four Seasons εδώ, το οποίο σαν Four Seasons δεν με εξητάρει, απλά η συγκεκριμένη κατασκευή είναι έτσι ονειρική, έχει... λίγο έτσι... Έχει 360 pool για να βλέπουν όλοι από παντού γύρω-γύρω την ζούγκλα. Ναι, το ηλιοβασίλεμα ουσιαστικά θα γίνει ακριβώς ευθεία μπροστά μας. Δεν θα δούμε ακριβώς τον ήλιο πώς πέφτει, γιατί είναι λοφάκι με φοίνικες, αλλά θα δούμε τα χρώματα. Σε άλλα νέα, μας ήρθαν κάτι... Σάμερο. Λοιπόν, έχουμε μισή πάπια, η οποία είναι deep fried. Με διάφορα... Το chicken satay. Εδώ πέρα έχει πρώτα, να πω, διάφορα ζαρζαβατικά μπαλινέζικα. Και η Βίκη έχει το, τι πες, chicken satay. Ριζάκι, κοτοπουλάκι Άιντε, καλή όρεξη. και δροσερή καρυδούλα, όπως είπαμε. Λοιπόν, αυτό τώρα εδώ πώς το βγάζω από κάτω, Βγάζεις το πρώτο. και τα υπόλοιπα πέφτουν μετά. Να κεράσω... Αντικέρνο είναι. Κάτσε να αυτοκεραστώ. Πρέπει να τηρήσουμε τις ισορροπίες εδώ. Δεν τηρήθηκαν πολύ. Δεν τηρήθηκαν πολύ καλά οι ισορροπίες.
Δες από εκεί, άντε. Δες από εκεί, βρε, δες από εκεί. Κάμερα λες. Είμαστε στα Tegallaland Rice Fields και στην ουσία έχει ένα ριάκι ανάμεσα σε δύο πλευρές των Rice Fields και μπορείς να πας από τη μία πλευρά στην άλλη αρκεί να κάνεις ένα μικρό σκαρφάλωμα. Κατεβήκαμε πριν κάτω και τώρα ανεβαίνουμε στην επόμενη, στην απέναντι πλευρά. Είχε δύο δρομάκια, ελπίζω να πήραμε το σωστό. Η φύση εδώ είναι υπέροχη για ακόμη μια φορά, αλλά τα rice fields σε σχέση με το Τζατιλού που είχαμε πάει την πρώτη μέρα είναι πολύ μικρότερο εδώ. Κοίτα, είναι διαφορετικά από τα Τζατιλού. Είναι πιο ανώμαλα σε έδαφος και επίπεδο, αλλά έχει όλη την ομορφιά συμπυκνωμένη σε ένα πολύ μικρό σημείο και έχω την αίσθηση, αλλά μπορεί να μην είναι και αλήθεια, ότι έχει περισσότερους κοκοφίνικες. Ναι, Ή μπορεί να έχει να κάνει με το ότι δεν είναι τόσο απλωμένα και τα βλέπεις πολύ μαζεμένα. Αλλά είναι εξίσου όμορφο και το πετύχαμε πάλι σε πολύ καλό πράσινο ανθισμένο στάδιο. Δηλαδή εδώ δίπλα μας, άμα δεις και τα χωραφάκια, δεν είναι μικρά, είναι σε καλό σημείο. Δεν είναι όπως το Τζατιλού. Ναι, εδώ είναι λίγο πιο μικρά. Αλλά θα μπορούσαν να είναι, Αλλά θα μπορούσαν να είναι πολύ μικρά, ναι. Και μου άρεσε και η κούνια που κάναμε, την ευχαριστήθηκα. Εδώ τώρα μας στέλνει... Ου! Μας έχει ανεβάσει full. Και θα μας στείλει πίσω. Πρόσεξε την κάμερα. Keep it high. 1, 2, 3. Put your leg down. And now this. Εντάξει, καλό ήτανε. Ναι. Βγάλε και πίσω τα Tegallaland έτσι όπως φαίνονται. Δυνατό. One hand, look at Εκεί πέρα πάνω βέβαια για να το κάνεις και πιο instagramικό σου δίνουν κάτι φάσματα, κάτι κούκκια, δεν ξέρω αν τα βλέπεις. Ναι, φαίνεται εδώ πέρα τώρα μία Έχουν κοπελιά με ένα χαλαρό ροζ. activities τύπου να πετάξεις το χαλί του Aladdin, να κάνεις ποδήλατο πάνω σε zip line, να κάνεις Firefox. Έχει απ' όλα. Είναι ωραία.
Για εξηγητέ μας τι γίνεται εδώ. Είναι το Tir Temple, ο ναός του αγιασμένου νερού. Ξεκινάς ένα τελετουργικό, να το πω, στο οποίο δίνεις πρώτα μια προσφορά και κάνεις μια προσευχή και μετά έρχεσαι εδώ για purification. Δεν ξέρω πώς το εξυγίανση. Κάθαρση, ναι. Και υπάρχουν πηγές στις οποίες πρέπει να κάνεις μια προσευχή και μετά να βάλεις όλο στο κεφάλι κάτω από αυτό το νερό και θεωρητικά ναι. Καθαρίζεις. One hour later. Φτάσαμε στο Penglipuran Village. Πάλι στη μέση του μπαλιού, όχι πολύ μακριά από το Wood. Ναι. Και είναι ένα χωριό παραδοσιακό, το οποίο ακολουθεί συγκεκριμένη αρχιτεκτονική σε όλα τα σπίτια. Και επειδή αυτή τη στιγμή γιορτάζω και τον Galungan για τις επόμενες 2 εβδομάδες, έχει πάρα πολλούς locals, το οποίο το κάνει ακόμη πιο όμορφο και έχει και αυτά εδώ πέρα που είπαμε ότι είναι η διακόσμηση. Ναι, στην ουσία το Galungan, αυτό που γίνεται είναι ότι όλοι γυρνάνε στα σπίτια τους, εκεί που είναι οι ρίζες τους στην ουσία. Οπότε εδώ, επειδή είναι ένα χωριό εκτός της πόλης, φαντάζομαι αυτό που παίζει είναι ότι πολύ περισσότεροι ντόπιοι πήραν την ευκαιρία να πάρουν χτες και σήμερα άδεια και έχουν έρθει να δουν γονείς, παππούς κλπ. Και έχει πολλά παιδάκια που κάνουν και αυτά τα τελετουργικά που είναι με τα ζωάκια. Σαν κάλαντα είναι. Γενικά νομίζω... Γενικά νομίζω ότι μοιάζει πάρα πολύ με τα Χριστούγεννα, γιατί αν σκεφτείς αυτά τα πράγματα που έχουν, εδώ πέρα, αυτά εδώ, που είναι το χέρι μου, να το χέρι μου, αυτά εδώ, και εδώ πέρα που φαίνεται. ναι, και εδώ πέρα έχει στην ουσία, τι παίζει γενικά, κάθε σπίτι πρέπει να βάλει έξω από το σπίτι του αυτό εδώ το πράγμα, το οποίο αυτό το πράγμα είναι ένα μπαμπού καλάμι μεγάλο από δάσος μπαμπού, το οποίο το στολίζουν με φύλλα από κόκονατ, με λουλούδια, κάποιες φορές βάζουν και καρύδες πάνω ολόκληρες, κρεμασμένες, και γενικά, αν κατάλαβα καλά και αν διάβασα καλά, υπάρχουν πολλές επιχειρήσεις που πουλάνε μεμονωμένα αυτά εδώ τα πράγματα. Οπότε είναι ακριβώς σαν το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Είναι σαν να πας να πάρεις το δέντρο, μετά να πας να πάρεις τα στολίδια, μετά να πάρεις τα λαμπάκια και στο τέλος έχεις αυτό το στολίδι. Yeah. Αφήνουμε πίσω μας ένα δάσος με μπαμπού. Είχε ένα μονοπάτι που περπατήσαμε. Γενικά οι Μπαλινέζοι έχουν συγκεκριμένα πράγματα που πιστεύουν για τα δάση με τον μπαμπού. Δεν επιτρέπεται να πάνε στις 6 με 7 το απόγευμα σε δάση, γιατί
πιστεύουν πως εκείνες τις ώρες κυκλοφορούν φαντάσματα και γι' αυτό φοβούνται να πάνε. Επίσης τις Κυριακές για τον ίδιο λόγο δεν επιτρέπεται να μαζεύουν μπαμπού και να κόβουν μπαμπού, γιατί πιστεύουν ότι είναι κακή τύχη και γι' αυτό το λόγο οι μόνες εργάσιμες μέρες για αυτού του είδους τις δουλειές είναι Δευτέρα με Παρασκευή. Τώρα επιστρέφουμε στο χωριό. Το δάσος με τα μπαμπού ήταν στην ουσία 200 μέτρα από την είσοδο του Penglipuran Village και Πάμε στην επόμενη στάση. πάμε στην επόμενη στάση, η οποία θα είναι... Καταράκτης. θα είναι Όχι. φαΐ Άμα πεινάς. ή καταράκτηση φαΐ. Από την παραγωγή στην κατανάλωση. Φτάσαμε τελικά στην επόμενη στάση, η οποία είναι οι καταράκτες στην Μπουάνα. Μία ακόμη μέρα, ένας ακόμη καταράκτης. Μας είπε και ο οδηγός μας ότι είναι πιο light να φτάσει εδώ από ότι στο Λέκε Λέκε. Ναι, και φαίνεται βασικά στη διαδρομή. Φαίνεται, είναι λίγο έχει πιο... πάλι απίστευτη διαδρομή με το αυτοκίνητο, αυτό ήθελα να πω. Επίσης και για περίπατο περνάς ανάμεσα από οριζόνες και palm trees. είδαμε πουλιά του παραδείσου σε διάφορα χρώματα. Παράδειγμα εδώ, πορτοκαλί, ανθισμένα. Και έτσι όπως κατεβαίνουμε υπάρχουν διάφορα μαγαζάκια και κιόσκια για να σου προσφέρουν φρέσκια καρύδα, ντούριαν, καλαμπόκι. Hello. Thank you. Εδώ πέρα. Waterfall here. Sorry. Μπερδεύτηκα γιατί είχε πολλά ωραία πραγματάκια εδώ. Και κατεβαίνουμε. A few moments later.
every house, yeah, in Bali, inside the house, on the region Hidung, we have a family temple because we use for daily offering, we use for ceremony also. We have like a photograph ceremony and this for ancestral ceremony also in Bali. Δύσκολο είναι. Good, good. Yeah. Very fast, you learn. It's like a cut, for example, like Yeah, what? like a cat. We leave it to cat. Is it okay for them to chew the coffee, or it's like hard for them? Like, No, this they is have very- easy life. Yes. Okay. Like eat the coffee bean because the coffee bean is very sweet. Yeah, besides eat coffee bean, this the animal one eat like a banana and papaya also. Ah, But this a fat, yeah, we get the meal also. This very fat also. Yeah, yeah. This is the one. After we dry, we open the skin. Yeah, because we have a double skin. We feel the skin like this. so you Yeah, and then we have theoretically it's the clean. skin. Yeah. Yeah. And then we wash again until very clean, and we dry. The last we roasting. Yeah, this is the poop with the coffee bean. This is not contact. Yeah. Yeah, and here we have under spice. We have this turmeric or curcuma. We have ginger, and this one we have also red ginger. And this we have this lemongrass. Ah, This one I use for cooking, and here make for herbal tea. Yeah, because like a lemongrass tea, this is high vitamin C. This is good also for the skin. Let's smell first. Not ready yet. We put back and we ground it until Yeah. finish. yeah. Yes, this is luwak coffee. This is luwak coffee, not too strong, more aromatic. The smell. Yeah. It's This is not, Bali not too coffee. strong. Swaragat, this is element of wind. And the red color, you can put on the south. This is symbol for Brahmagat, this is element of fire. And that's why, yeah, in Bali we have a picture on the south, this is symbol for Brahmagat. This is yellow color, you can put on the west. This is symbol for Mahadewagat or Siwa, yeah, this is element of earth. Earth. Okay. And the green color you can put in the middle. This is for unity. Identity. Finish. Nice. Yeah, this is the offering. In Bali we call canang or canang sari. Sounds like. Yeah, this is a small offering. Yeah, we use for daily offering. Yeah, we saw a lot. Yeah. One by one into the picture. Yeah, this is for member the main product in here. Okay. The first, I put this Bali coffee. This is pure coffee. This is avocado coffee. Tea, and in the last this is ginger tea. Yeah, later try ginger tea and here slowly little bit spicy. Yeah. Yeah, this is for the coffee in here. We mix with the soya milk. Except coconut coffee, we'll mix also with the coconut milk. And for the tea, we mix with the honey. Okay, we put the honey. You can try. 1, 2, 3, 4. Άρα αυτά είναι εδώ. 5. Γι' αυτό τα βάζω έτσι. Itu ketawa. And this is the luwak. Yeah, and it's in the luwak coffee. It looks the same. Same, yeah. At the end of the day, it's coffee. Yeah. Okay. Then, Yeah, we have a local chip. We have this peanut chip with the cassava chip. Yeah, this is include luwak coffee. Okay, you can try. Thank you very much. A nice place to drink coffee. yeah. We also have Okay, this for your testing. I put one by one into the picture. Yeah, this is for member the main product in here. Okay. First, I put this Bali coffee.
Ήρθαμε σε ένα τοπικό μαγαζί με coffee plantation και άλλα πολλά βότανα μας έδειξαν. Τα μισά δεν τα θυμάμαι. Ginger, κανέλα, κόκκινη μπανάνα. Τι άλλο είχε. Καφέ. Είδαμε και το διάσημο το ζώο που κάνει τη ζύμωση στο καφέ τους, το λουάκ. Και μετά κάναμε tasting από τσάγια, καφέδες. Για να δούμε, μας άρεσαν 3, νομίζω φτάνει το αβοκάντο, το κόκονατ και το τσάι, το κόκκινο, δεν θυμάμαι πώς λεγόταν. Rose κάτι από... Και τώρα ήρθαμε να δούμε το view, πολύ ωραίο. Hello. So now we go to Batur Mountain. He just had a good suggestion for a coffee plantation place. Thank you. And actually it was so good that we came early because we were the first customers and everyone was focused to show like the experience fully. And after us there were like already 3 couples, I think, customers. Yeah, that 3 came. more. And it was warm already and we were early, so it was good. Yeah. So what do you think? The experience? Very good. Yeah. Yeah, I liked also the instrument. Yeah. The instrument, yeah. Yeah. Ήρθαμε στα ιαματικά λουτρά του Μπαλί, τα οποία είναι στο ηφαίστειο του Μπατούρ. Και παίζει τώρα τυχαία το Πομπέι. Και απλά είπα έτσι, έκανα ένα συνειρμό, αλλά είπα να μην το μοιραστώ μαζί σας. Γενικά και εδώ η θέα είναι πολύ μέτρια. Ωραία. Βγαίνει ουσιαστικά από το έδαφος, βγαίνει το θερμάνι λουτρά. Και η θερμοκρασία στα νερά εδώ πέρα είναι 30 με 33 βαθμούς, είπε. 30 με 35. Εδώ είμαστε στο Infinity Pool του Τόγια Ντεβασιά. Ντεβασάγια. Το Τόγια Ντεβασάγια. Είναι φυσικά λουτρά. Με θέα. Αυτό δεν είναι το Mount Batur. Το Mount Batur είναι από πίσω μας. Το οποίο είναι το ηφαίστειο, ένα από τα ηφαίστεια του Μπαλί. Στην ουσία έχει εδώ τη λίμνη πίσω από το ηφαίστειο. Και οι Μπαλινέζοι δεν κολυμπάνε, μόνο ψαρεύουν παρεμπιπτόντως. Όπως οι Έλληνες. Μόνο οι Γερμανοί κολυμπάνε στις λίμνες. Και οι Βόρειοι γενικά λέει. Το Mount Batur είναι από εκεί. Δεν φαίνεται γιατί εδώ έχουμε πίσω μας το καφέ. Αλλά έχεις από όπου και αν κάθεσαι γύρω-γύρω, έχεις θέα στην ουσία τη λίμνη, η οποία παίρνει χρώμα πράσινο, γιατί γύρω-γύρω τα βουνά, όπως φαίνονται εδώ στο background, έχουν αυτό το... Μαντέψτε, πράσινο χρώμα. Καλά, δεν παίζει τίποτα. Ναι. Αυτά είναι το παλί μου. Να πέσουμε live. Το πρώτο σκοτάδι, Γεια. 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 Βασικά αυτή είναι η πιο ωραία, γιατί είναι ανοιχτή. Εγώ γι' αυτό σου είπα. Περίμενε, είναι η δίπλα, η διπλανή. Πάμε στη διπλανή. Έχουμε και water park και
Μιας και είχαμε να κάνουμε καιρό, πήραμε το σωσίδιό μας και πήγαμε. Έλα στο πάρω το σωσίδιο. Ανέβα. Δοκιμάσαμε μία κλειστή πριν, αλλά ωραία ήταν. Το feeling ήταν ωραίο όμως. Και τώρα ήρθαμε να ξανακάνουμε δεύτερη. Τώρα εδώ περιμένουμε να γεμίσει λίγο το νεράκι. Για πες, πώς αισθάνεσαι? Ωραία. Νομίζω έχω να κάνω 15 χρόνια. Ναι. Are you ready? Yep. Και το νερό. Εντάξει, δεν βράζει. Ωραίο. Τελειώσαμε το μπάνιο μας. Πάμε να αλλάξουμε και μετά πάμε για φαγητό. Σου άρεσε, κορίτσι μου? Ναι, ήταν πολύ ωραίο. Από το πάνω πάμε. Όχι, από εδώ δεξιά. Εδώ. Ναι. Οπ, να είμαστε. A few minutes later. Τελειώσαμε τα λουτρά και είμαστε σε ένα πάρα πολύ ωραίο μαγαζί. Βασικά είμαστε στην καλντέρα του ηφαιστείου Μπατούρ, στην οποία καλντέρα έχουν χτιστεί πάρα πολλά καφέ και έτσι εστιατόρια στα οποία μπορεί να έρθει ο κόσμος. Τα οποία όλα έχουν χάλια θέα. Λοιπόν, ναι, να δείξω λίγο τη θέα. Αυτή εδώ είναι η θέα. Αυτό είναι ουσιαστικά το ηφαίστειο Μπατούρ. Είναι ένα από τα δύο, το μικρότερο. Αυτό εδώ είναι. Και από εκεί είναι και η μεγαλύτερη λίμνη στο Μπαλί, που ήμασταν πριν βασικά και βλέπαμε εκείνο το βουνό, το καταπράσινο, το οποίο κάτι σε Γαλλική Πολυνησία και Χαβάη μου θύμιζε εμένα, έτσι όπως είναι. Σε αυτό που είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό και το βλέπεις πολύ καθαρά εδώ, είναι τα χωράφια λάβας. Φύγαμε από τα χωράφια με το ρύζι και πήγαμε στα χωράφια με τη λάβα. Βεζούβιο, όχι από κοντά, δηλαδή έχουμε δει ηφαίστειο, αλλά δεν ήταν ξεκάθαρη εικόνα του πώς υπερχειλίζει η λάβα, ας πούμε. Ένα αυτό, και επίσης δεν έβλεπες τον κρατήρα, δηλαδή εδώ βλέπεις τους δύο κρατήρες είναι απέναντί σου. Επειδή έχει κάτω τη λάβα. Εντάξει, και στο τέτοιο φαινόταν. Ο κρατήρας φαινόταν και στο... εννοείς τους πάνω. Ναι, αλλά δεν τον έχεις, είναι στο οπτικό σου πεδίο εδώ πέρα, είναι ακριβώς η ίδια ευθεία. Γιατί έχει από εδώ βουνό και είναι κάτω κοιλάδα και απέναντι δύο κρατήρες. Είναι πολύ ωραία. Μας έκανε πάρα πολύ ωραία μέρα. Αυτό που μας είπαν επίσης είναι ότι είναι σπάνιο πάλι να έχει τόσο καθαρή ατμόσφαιρα και να φαίνονται οι κορυφές. Συνήθως τα κρύβει από πάνω με σύννεφο. Οπότε... Στην αρχή της ημέρας σκεφτόμασταν να έρθουμε πρώτα εδώ για καφέ και τελικά είπαμε άντε πάμε πρώτα για μπάνιο κάτω στα λουτρά, και όσο ήμασταν κάτω στα λουτρά καθάρισε η ατμόσφαιρα, γιατί στην αρχή είχε full γκρίζο μαύρα σύννεφα, θα έλεγα. Τα οποία βόλευαν όταν ήσουν στα λουτρά για να μην καίγεσαι συνέχεια. Αλλά μετά καθάρισε και τώρα είναι πολύ ωραίο. Αυτά, τώρα θα πληρώσουμε. Θα πάμε στον Ράιαν που μας περιμένει απ' έξω και
περίπου μία ώρα διαδρομή έχουμε για να πάμε στο φτάσουμε στο Μπεσακί, στον μεγαλύτερο ναό Στο του Μπαλί. νησιού, όπου τώρα λόγω της εορτής που έχουν, από ό,τι μας ενημέρωσε Θα έχει ο πολύ Ράιαν, θα έχει κόσμο, πολύ γιατί κόσμο. προσεύχονται, πηγαίνουν Στην προσφορές. ουσία, ναι, περιμένουν όλο τον χρόνο για να πάνε στο ναό και να πάνε τις προσφορές τους και να προσευχηθούν. Οπότε πιστεύω ότι μπορεί να έχουμε λίγη κίνηση. Για να δούμε. You ready? You're also ready. Nice. Για Gunung Agung and It's stalactite. Was eruption last year, the big 2000. eruption 1963, the big eruption, and the last one 2017. it's like the neck of Balinese people. That is called Hindu Nusantara. Yeah. Hindu Nusantara, like people live in Sumatra, Sulawesi. Ανεβαίνουμε σιγά σιγά στο Μπεσακί Temple. Check the I wanted to see it also in the light, you know. And in 30 minutes the sunset. Από άλλο κόσμο, Ναι. εξωπραγματικό. do it for water here. You can do it here. This is no prayer or Φτάνουμε στην κορυφή του Μπεσακί Temple. νόμιζα στο Αγκούμ την κορυφή φτάνουμε. Nice. Amazing. Έχουμε πίσω μας το Άγιο Βασίλεμα. Ο ξεναγός εδώ μας έτρεξε λίγο το ανέβασμα, γιατί στις 6 ώρα τελειώνουν τις προσευχές και δεν επιτρέπεται είσοδος σε τουρίστες. Γι' αυτό το πήγαμε λίγο fast track. Έχουν από χτες την μεγαλύτερη γιορτή τους και γι' αυτό δεν μας επέτρεψαν να μπούμε με απλά ρούχα και προβάλλουμε την ενδυμασία την παραδοσιακή. Εδώ η γυναικεία. Μας κέρδισε και τσίχλα ο ξεναγός. Φορτωμένη. Με διπλή μέρα. Τυχαίνει να είμαστε στη συγκυρία που είναι η μεγαλύτερη γιορτή τους. Οπότε είδαμε πάρα πολλούς πιστούς που προσευχόντουσαν και φέρναν προσφορές και ηλιοβασίλευμα. Και πέρα από αυτό μας ενημέρωσε και ο ξεναγός ότι είναι η Μέκα των Ινδουιστών και συγκεκριμένα των Παλινέζων. The one symbol, the white bull, we have symbol transportation of the Siwa god. In Besakih temple, we have three god. Also, we have three animal. Brahma, the fire god, they have swan. And Vishnu god, they have Garuda. Garuda. Big eagle, yeah. That you see the big spider.
Ο ναός δεν αποτελείται από ένα ναό. ας Είναι πούμε. βασικά ο κύριος ναός, ο οποίος είναι στη μέση και έχει γύρω-γύρω άλλους 18 ναούς. Inside of the sky. Yeah, it's a nice one. Yeah. Ημέρα Πέμπτη στο Ubud. Αφήσαμε την τελευταία μέρα για χαλάρωση, γιατί όλες τις προηγούμενες 4 ημέρες κάναμε εκδρομές γύρω-γύρω και σήμερα αράξαμε στο ξενοδοχείο λίγο πιο χαλαρά το πρωί, πιο αργά πρωινό. Μετά πήγαμε μία βόλτα κοντά στο ξενοδοχείο που έχει μερικά χωράφια ρυζιού με τα πόδια. Τις κοκοφίνικες πήγαμε. Βέβαια, ναι, ήταν ένα πολύ ωραίο πλάνο. Αυτό που βλέπαμε από το πίσω μπαλκόνι στην ουσία του ξενοδοχείου και πήγαμε να το ανακαλύψουμε. Κάναμε στη πισίνα, Ναι. λίγο άραγμα στη πισίνα του ξενοδοχείου και μετά είπαμε να κάνουμε ακόμη ένα μασάζ στο Ubud. Κάνουμε αυτό που είναι το μιας ώρας το μπαλινής μασάζ, το δικό τους. Τώρα πηγαίνουμε προς ένα μαγαζί στο κέντρο του Ubud, το οποίο για κάποιο λόγο δεν το είχαμε δει σε οδηγούς κλπ. Αλλά όπως περπατούσαμε βλέπαμε τεράστιες ουρές από κόσμο να περιμένει για να φάει ή για να πιει το κοκτέιλ του εκεί. Και στο Google έχει 4,9 κριτική με σχεδόν 9.000 βαθμολογίες. Οπότε λέμε να πάμε να δοκιμάσουμε την τύχη μας, αν δεν έχει τεράστια ουρά, να τσιμπήσουμε κάτι εκεί. Εντάξει, μεσημέρι είναι ακόμα. Μπορεί να είναι ακόμη ο κόσμος στις εκδρομές. Ναι. Για εξήγησέ μας, τι γίνεται εδώ πέρα. Λοιπόν, ουσιαστικά το ενδιαφέρον είναι να φτιάξεις κάτι μόνος. Έχει 3 μενού. Εμείς είπαμε να πάρουμε ένα από αυτά που τα φτιάχνεις μόνος σου. Διαλέγεις το ρύζι. Έχει ένα από αυτά τα 3 επιλογές. Ουσιαστικά έχει το λευκό ρύζι, το κόκκινο ρύζι, που είναι λίγο πιο θρεπτικό. Και το cauliflower. Μετά το από κουνουπίδι ρύζι, ρε παιδί μου, φαντάζομαι για τους vegan.
Και στην ουσία εδώ πέρα μετά έχεις κάποιες φραγιδούλες με toppings ή κρέας, πρωτεΐνη που θες να διαλέξεις. Και αρχίζεις και βάζεις τις φραγιδούλες σου με βάση τις επιλογές σου. Εδώ πέρα σου έχει και φωτογραφίες που διαλέγεις, τις τιμές για κάθε ένα από τα toppings. Και ας πούμε εμείς πήραμε τώρα ένα παράδειγμα εδώ, κόκκινο ρύζι, πήραμε το καφεδάκι, ξεκινάς πρώτα με το ρύζι. Πήραμε την πρωτεΐνη μας, θέλαμε εμείς με καραμελωμένο μοσχάρι και μερικά toppings. Βάλαμε 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Όχι, χωρίς αυτό. 1, 2, 3, 4, 5 side, το κρέας και το ρύζι. Ωραία. Και το άλλο είναι κάτι με κοτόπουλο. Ορίστε την παραγγελία μας. Αν είμαι κάπου καλά, είναι όταν είμαι μαζί σου εγώ. Πάμε διακοπές, πάμε μακριά, να μας βρει ο ήλιος ξανά. Θάλασσα, πόλη, ουρανός ανοιχτός, να γελάμε χωρίς λόγο και σκοπό. Πάμε διακοπές, πάμε τώρα, να ξεχάσουμε την ώρα. Εγώ και εσύ, μια ζωή, σε ένα ταξίδι απ' την αρχή. Πάλι εδώ θα είμαστε αλλιώς, το ορκίζομαι εγώ. Γιατί μάθαμε να ζούμε όταν φύγαμε μακριά.